Black Friday. Ένας πάρα πολύ ωραίος θεσμός, εμπορικός θεσμός που μας ήρθε από τις Ηνωμένες Πολιτείες και με το που μας ήρθε τον κάναμε σαν τα μούτρα μας, τον ξεχυλώσαμε, τον φέραμε στα μέτρα μας και πλέον δεν έχει καμία ουσία. Γιατί ενώ στην Αμερική, στο Black Friday, είναι η μέρα και μόνο η μέρα που ξεστοκάρουν σε εξωφρενικά χαμηλές τιμές πολλά προϊόντα, στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες σαν την Ελλάδα είναι ο μήνας που δεν ξεστοκάρουν τιμές, απλά κάνουν μικρές εκπτώσεις, οι οποίες είναι πολλές φορές και εικονικές, και γι' αυτό κάνω αυτό το βίντεο, για να μιλήσω για αυτές τις εικονικές εκπτώσεις στα δικά μας τα είδη, τα φωτογραφικά. Πάμε να δούμε. Γενικά δεν θα έπιανα να ασχοληθώ με τον Black Friday αν δεν έβλεπα προχθές στον υπολογιστή μου, στο ψάξιμο τιμών που κάνω, γιατί κακά τα ψέματα όλοι λίγο πολύ πάσχουμε από Gear Acquisition Syndrome. Έτσι, μας αρέσει να ενημερωνόμαστε για τον εξοπλισμό, να σκεφτόμαστε τι θα πάρουμε, και ξαφνικά είδα μια εταιρεία, δεν θα πω πια. Γενικά σε αυτό το βίντεο δεν θα μιλήσω για εταιρείες, θα μιλήσω για στατιστικά στοιχεία. Είδα μια εταιρεία η οποία το τελευταίο εξάμηνο σε ένα μοντέλο της έχει μια τιμή πολύ σταθερή, η οποία πριν λίγες μέρες εκτοξεύτηκε. Για ποιο λόγο? Επειδή στην Ελλάδα το κράτος, στην προσπάθειά του να ρυθμίσει το Black Friday, έκανε τις εταιρείες, τους έβαλε σαν όρο ότι ένα μήνα πριν οποιαδήποτε έκπτωση πρέπει να υπάρχει η τιμή πάνω στην οποία θα γίνεται η έκπτωση. Δεν γίνεται δηλαδή μια μέρα πριν την έκπτωση να πεις ανεβάζω την τιμή 50%, κατεβάζω την άλλη μέρα της εκπτώσης 50%. Το θέλουν ένα μήνα πριν αυτό. Οπότε ξαφνικά βλέπουμε ότι εκεί που η τιμή ήταν ποταμάκι ήσυχο, έκανε ένα μπαπ και ανέβηκε. Αυτό για το οποίο θα μιλήσω σήμερα, ξαναλέω, δεν έχει να κάνει με εταιρείες, δεν έχει να κάνει με μοντέλα. Θέλω να σου μάθω να βλέπεις τα γραφήματα της εξέλιξης τιμής σε ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο που μας δίνει το Scrooge. Και χωρίς έξτρα καθυστερήσεις θα σε πάω κατευθείαν σε αυτό, γιατί είναι 3 πραγματάκια, θα στα πω και μετά ψάξε μόνος ή μόνη το τι θέλεις να βρεις. Πάμε να δούμε. Το πρώτο γράφημα το οποίο θέλεις να δεις είναι αυτό εδώ. Θέλεις να δεις δηλαδή μια τιμή, θα πας στους 6 μήνες και στην εξέλιξη τιμής εξαμήνου να δεις σταδιακά να πέφτει η τιμή. Και υπάρχουν μηχανές που θα το δεις αυτό. Υπάρχουν φακοί που θα το δεις αυτό. Συνήθως παλιότερα μοντέλα, τα οποία έχουν μια φθήνουσα τιμή στην πορεία του χρόνου. Αν πάω και ένα χρόνο πριν, θα δω ακόμα πιο φθήνουσα. Και ενδεχομένως στο Black Friday είναι ακόμα πιο χαμηλά. Ή και να μην είναι. Παρόλα αυτά βλέπεις ότι είμαστε ένα μήνα πριν, η τιμή έχει μείνει σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο, δεν έχει ανέβει τεχνητά για να ξαναπέσει και είμαστε σε μια πτωτική πορεία. Είναι η καλύτερη περίπτωση που μπορείς να βρεις. Η δεύτερη περίπτωση που μπορείς να βρεις είναι η εξής. Το γράφημά σου να κάνει βουνά, παιδιάδες, βουνά, παιδιάδες. Τι σημαίνει αυτό? Πάντα πάνω στο εξάμηνο, έτσι. Ότι αυτή η εταιρεία ή αυτό το μοντέλο βγαίνει ανά 2-3 μήνες σε προσφορά και πέφτει η τιμή, μετά ξανανεβαίνει η τιμή στα αρχικά επίπεδα, μετά ξαναπέφτει η τιμή στα αρχικά επίπεδα και ούτω καθεξής. Δηλαδή μπορείς να ποντάρεις ότι λογικά στο Black Friday αυτή η τιμή θα ξαναπέσει. Αλλά και να μην ξαναπέσει δεν πειράζει, γιατί το Νοέμβριο είναι το Black Friday. Το Φλεβάρι μπορεί να ξαναπέσει. Εταιρείες που το κάνουν αυτό και χρησιμοποιούν αυτό το μοντέλο συνήθως κάνουν τις περισσότερες πωλήσεις τους την περίοδο της προσφοράς. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι μια κατάσταση η οποία ανεβοκατεβαίνει συνέχεια, δεν μπορείς να πεις ότι υπάρχει κάποιος δόλος, μπορείς να πεις απλά ότι εντάσσουν το Black Friday στην εκπτωτική τους πολιτική του τριμήνου ή του διμήνου, ανάλογα τι κάνει η εταιρεία. Αυτές οι δύο περιπτώσεις, η πρώτη και η δεύτερη, είναι οι καλύτερες περιπτώσεις που μπορείς να δεις αν ισχύει όντως το Black Friday ή δεν ισχύει. Πάμε στην τρίτη περίπτωση, η οποία δεν έχει τόσο κέρδος.
πιθανότατα δεν έχει και χάσιμο όμως. Δηλαδή δεν πρόκειται να σε κοροϊδέψει η εταιρεία σχετικά με αυτό το μοντέλο. Η τρίτη περίπτωση λοιπόν είναι η εξής, και την πήγα αυτήν όχι μόνο 6 μήνες πριν, την πήγα 1 χρόνο πριν, γιατί δεν μπορούσα να πιστέψω τα μάτια μου. Αυτό το μοντέλο λοιπόν, που πάλι δεν λέω ποιο μοντέλο είναι, έτσι, εγώ απλά σας δείχνω γραφήματα με τιμές. Αυτό το μοντέλο λοιπόν έχει μια τιμή μπετόν. Εκεί είναι η τιμή του, σου λέει, δεν πέφτει, πέρα από ένα μικρό τσακ που έκανε, μπορεί να ήταν κάποιο εκθεσιακό μοντέλο σε κάποιο κατάστημα, η τιμή του είναι πλαφωναρισμένη ήδη από τον Νοέμβριο, βλέπω, το 2023. Πιθανότατα να μην πέσει στο Black Friday. Όχι πιθανότατα, είναι σχεδόν σίγουρο ότι δεν θα ανέβει. Είναι μια εταιρεία που σου λέει, κοίταξε φίλε μου, εγώ δεν μπαίνω στο παιχνιδάκι τώρα, ανέβασε, κατέβασε τιμές, η μηχανή μου κάνει τόσο. Τι θες, πάρ' την. Προστατεύει και τον αγοραστή για μελλοντικές πωλήσεις, σε αντίθεση με τις άλλες εταιρείες. Θα το κλείσω μετά με αυτό. Λοιπόν, σου λέει αγόρασέ την. Αυτή είναι. Τι θες, καλώς. Δεν τη θες, καλώς. Τι μια προσέγγιση, όχι καλύτερη δυνατή για τον πελάτη, για τον πρώτο πελάτη, από αυτή την άποψη, ότι δεν θα αγοράσει κάτι φτηνά. Η επόμενη περίπτωση είναι η περίπτωση μιας μηχανής που το τελευταίο εξάμηνο έπαιζε σε ένα χι ποσό και ξαφνικά 1 μήνα πριν τον Black Friday έκανε ένα μπαμ και ανέβηκε 50%. 40-45%, δεν το έχω ψάξει. Τρελή άνοδο, η οποία δεν έχει λογική. Τι μου δείχνει αυτό εμένα, έτσι, μπορεί να κάνω και λάθος. Εμένα μου δείχνει ότι μόλις έρθει το Black Friday θα ξανακατέβει σε εκείνα τα επίπεδα που ήταν και θα μας πούνε, να, έκπτωση, Black Friday, αγόρασε κοροϊδό. Κάντε τα κουμάντα σας. Αυτές είναι οι 4 περιπτώσεις, οι 3 που θέλουμε να δούμε και οι εταιρείες σύμφωνα με το marketing τους συμπεριφέρονται με χι τρόπο, και η 4η περίπτωση που μια εταιρεία συμπεριφέρεται με ψι τρόπο. Η επιλογή είναι δική σας. Αυτό που θέλω να πω μόνο και να το κλείσω για τον τρίτο τρόπο, και ας ξαναπάω στον τρίτο τρόπο του marketing, η πολιτική μπετόν δηλαδή, ότι εμένα αυτή είναι η τιμή μου και αν θέλεις, θεωρώ ότι είναι η πολιτική που ναι μεν κάνει τον καταναλωτή να πληρώσει ακριβά το προϊόν για να το αγοράσει, αλλά είναι και η πολιτική εκείνη η οποία προστατεύει τον καταναλωτή. Από ποια άποψη το λέω αυτό? Αν μεθαύριο αυτός που θα αγοράσει αυτό το προϊόν σε αυτή τη τιμή θέλει να το πουλήσει στην αγορά, θα το πουλήσει με ένα -25, -30, -35%, 40%, θα το πουλήσει σε μια χι τιμή τέλος πάντων. Αν όμως η τιμή ήταν καρδιογράφημα και ένας είχε αγοράσει, εδώ βλέπουμε 2,99, ένας είχε αγοράσει στα 2,99 και ένας είχε αγοράσει στα 1.099 και ήθελε να το πουλήσει, ο 1.099 μπορεί να σκεφτόταν, για να την πουλήσω γρήγορα δεν τη δίνω κανένα 9,5 εκατοστάρικα, 9 εκατοστάρικα, 8 εκατοστάρικα, και θα έμενε αυτός που την αγόρασε με 2,99 να χρειαστεί να την πουλήσει 60% κάτω σαν μεταχειρισμένη, ενώ αυτός που την αγόρασε 1.099 να την πουλήσει 5% κάτω, 10% κάτω από την αγόρασε. Να είναι και αυτό καμιά φορά στη σκέψη μας σχετικά με το με τι εταιρεία θέλουμε να μπλέξουμε τη ζωή μας. Γιατί στα δικά μας τα είδη, στα είδη της φωτογραφίας, όταν μπαίνεις σε ένα οικοσύστημα, δυστυχώς αγοράζεις, παντρεύεσαι όλο το οικοσύστημα. Είναι πολύ δύσκολο για κάποιον με 2-3 κάμερες στο ίδιο σύστημα και κάμια δεκαριά φακούς να πάει σε κάποια φάση αλλαγής σε άλλο σύστημα. Οπότε είναι και παντριά, εντάξει, υπάρχουν και τα διαζύγια, αλλά είναι παντριά. Έχετε και αυτό υπόψη. Μην τζιμπάς μόνο στις τιμές τις χαμηλές, σκέψου και λίγο μακροπρόθεσμα. Αυτά σχετικά με το Black Friday στην Ελλαδίτσα μας. Προσωπικά δεν ασχολούμαι πολύ με το Black Friday, γιατί δεν θεωρώ ότι κάνουν εκπτώσεις κανονικές οι εταιρείες. Θεωρώ ότι μας κοροϊδεύουν στο μεγαλύτερο τους ποσοστό, αλλά σε περίπτωση που εσύ περιμένεις το Black Friday, σκέψου το κάπως έτσι για να βγεις κερδισμένος.
Αν σου άρεσε κάτι σε αυτό το επεισόδιο, αν το βρήκες ενδιαφέρον, αν το βρήκες χρήσιμο, αν το βρήκες διασκεδαστικό, κάνε like, κάνε subscribe, χτύπα και το καμπανάκι για να δεις τα επόμενα μας επεισόδια. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια!